Το σπρώξιμο φάουλ υπέρ της εθνικής μας. Φάουλ υπέρ της εθνικής μας ομάδας με τον Βασίλη Τσάρτα από αρκετά ευνοϊκή θέση. Προωθείται ο Νταμπίζας, ο Καλιτζάκης, ο Δόνης, Μπατίστα. Από την απέναντι πλευρά, κεφαλιά και γκολ! Ουζουνίδης και 1-0. Ουζουνίδης και 1-0, η Ελλάδα ανοίγει το σκορ. Στο 41ο λεπτό ο Μαρίνος Ουζουνίδης με αυτή τη λέξη. Τσάρτα και το φάουλ, συγγνώμη, από τον Βασίλη Τσάρτα, σχεδόν σαν κόρνερ από πλάγια. Πέταγμα της μπάλας εκεί μέσα στη μεγάλη περιοχή. Μαρίνος Σουζουνίδης εδώ, έξοχη κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα του Ομέροβιτς. Και 1-0 το σκορ υπέρ της εθνικής μας ομάδας. Ίσως αυτό είναι το γκολ που ξαναβλέπουμε εδώ, που θα ανοίξει τα φτερά της εθνικής μας ομάδας. Free kick, in fact. That's how it stayed until 30 minutes from time. Πάντα Αποστολάκης θα ξεφύγει και από τον δεύτερο αντίπαλο, τον μπροστινή παλιά και τον Νικολαίδη. Έχει βγει ο τερματοφύλακας. Ναι, το γκολ! Το γκολ από τον Αποστολάκη και 2-0. 2-0 ο Στράτος Αποστολάκης στο 76ο λεπτό. Ελλάδα-Βοσνία. Θαυμάσια προσπάθεια εδώ για τον Ντέμι Νικολαίδη. Δείτε τον Ντέμι Νικολαίδη μαζί με τον Γκλαβάς. Η κόντρα επάνω στον Ομέροβιτς έρχεται από πίσω, συνεχίζοντας την προσπάθεια και την φρενήρη κούρσα του. Ο Στράτος... Nor was this from Demis Nikolaidis. The cross coming in. That was 3-0. Greece have 6 points from their first 2 games. Βοσνία, εδώ ξαναβλέπουμε από τον Αλέκο Αλεξανδρή μέσα από το σώμα του Σάμπιτς η μπάλα. Κοιτάξτε, κόλλησε η μπάλα στην σκάρα του Νικολαίδη, τον Ντέμις Νικολαίδης, και θα σημειώσει το 3-0 για την εθνική μας ομάδα. Και είναι το 5ο γκολ του Ντέμι Νικολαίδη με τα χρώματα της εθνικής.